2 μέρες, 400 χιλιόμετρα χώματος. Κορυφογραμμές που σε κάνουν να κοντοστέκεσαι μόνο και μόνο για να πάρεις ανάσα. 1, 2, 3. Ξεκινήσαμε από χαμηλά για να βρεθούμε εκεί που ο δρόμος στενεύει, το τοπίο αγριεύει και το βλέμμα φτάνει μέχρι εκεί που τελειώνει η Ελλάδα. Περάσαμε ποτάμια, ανεβήκαμε ράχες, χαθήκαμε σε δάση και ξαναβρεθήκαμε στην κορυφή. Χελιδόνα, Κρικελοπόταμος, Κοκάλια, Σαράντανα, Βαρδούσια. Σκόνη, ροή, λάθη, γέλια και στιγμές που δεν χωράνε σε καμία περιγραφή. Γιατί η ομορφιά αυτή της διαδρομής δεν ήταν μόνο στο τοπίο, ήταν στην προσπάθεια, στην ομάδα. Και σε εκείνες τις στιγμές που ξέρεις πως ζεις κάτι αληθινό. Αυτό ήταν το δικό μας διήμερο και αυτό είναι μόνο η αρχή.